Είναι κατάρτιση του προϋπολογισμού, όπου έχει από τις 31 Ιουλίου υπάρχει το προσχέδιο. Πρέπει να πούμε ότι δεν υπάρχουν στην προτεραιότητα αυτά τα έργα τα οποία υπόθηκαν προηγούμενα. Είναι βασικό ζήτημα. Και όχι μόνο δεν υπάρχουν, μιλάει ο ένας ότι έχει μελέτες, ο άλλος λέει δεν έχει. Άρα υπάρχει και αντίκρουση μεταξύ τους σε αυτά τα ζητήματα. Πάντως το μεγάλο θέμα είναι ότι από την ημέρα της πυρκαγιάς και εδώ δεν έχουν γίνει κανένα ουσιαστικό έργο για την προφύλαξη της περιοχής. Ένα έργο πρόχειρο που έγινε με τα κορμοδέματα, τα οποία και οι ίδιοι που τα κάνανε είπαν ότι είναι πρόχειρα, δημιούργησαν μεγαλύτερο πρόβλημα. Όμως δεν είναι μόνο αυτό το ζήτημα, είναι ότι η διευθέτηση των ρεμάτων στην παλιά Εθνική Οδό σε 6 σημεία είναι καταστροφική και το ξέρουν κάθε φορά που έχουμε πλημμύρα. Γι' αυτό είπε προλίγο η πυροσβεστική ότι σχεδόν τα ίδια σπίτια, γιατί είναι τα ίδια σημεία που δημιουργούν το μεγάλο πρόβλημα όπως έρχονται τα ρέματα. Άρα αυτό που λέμε ο κεντρικός σχεδιασμός, ο οποίος δεν υπάρχει ποτέ, δεν τους ενδιαφέρει μόνο να κερδίζουν, να εμπορευματοποιούν και την περιοχή, αλλά και γενικότερα αυτό δείχνει και η Εθνική Οδός, η οποία είναι ένα ζήτημα μεγάλο που η τοπική διοίκηση δεν τα έχει βάλει ποτέ στην προτεραιότητα και δεν έχει διεκδικήσει. Μπορεί να μην έχει την άμεση αρμοδιότητα, αλλά έχει μεγάλη σημασία τι πρέπει να βάλει στην πρώτη γραμμή. Όταν τέτοια περιοχή και το αλεποχώρη το ίδιο, γιατί μιλάμε για το Δήμο, έτσι, δίπλα στη θάλασσα καταστρέφονται περιοχές. Και το ίδιο και στο αλεποχώρη, όπως και εδώ. Εδώ είναι ακόμη χειρότερα μετά την πυρκαγιά.